Ο εθελοντισμός δεν είναι δουλειά που πληρώνεται. Είναι όμως έργο που επιβεβαιώνει την ανθρώπινη υπόστασή σου. Η αλληλεγγύη δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι κοινωνική προσφορά στην οποία μπορείς να έχεις πρωταγωνιστικό ρόλο. Εμείς, οι απλοί πολίτες και άγνωστοι πρωταγωνιστές της καθημερινότητας, ενώνουμε τις φωνές μας μαζί με επώνυμους καλλιτέχνες και ενισχύουμε το έργο της Ομάδας Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Εθελοντισμού του Δήμου Δάφνης Ημιτού. Συναυλία Τετάρτη 11 Μαΐου, ώρα 8 το βράδυ, στο κλειστό γυμναστήριο Μιχάλης Μουρούτσος. Είσοδος ελεύθερη, προσφέροντας μόνο φάρμακα. Γιατί και η πιο μικρή προσφορά έχει πολύ μεγάλη αξία.